Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο κύριος με μας? Τι με σας? Λέω, με μας? Και με σας, μόνο τον κόσμο μου, εγώ δεν χαλάω χατήρια. Δεν με κατάλαβες. Θέλω να πω το όνομά σου είναι με μας. Το ξέρω, χρόνια τώρα. Ωραία. Έλα με μα, κάθεσαι εδώ. Κάτσε, γιατί δεν είναι και εύκολο. Είναι το παντελόνι σωλήνα και δεν λιγάει, αλλά θα το παλέψω. Πες μας τώρα την ιστορία. Ποια ιστορία? Αυτή που ήρθες να μας πεις και να πάρεις τα λεφτά. Κοίτα κερατένια, έχω διάφορες ιστορίες. Έχω μία που κάνει 3.000 ευρώ. Αλλά είναι απλή, κάτι πινελίκια, κάτι χαστούκια, κανένα δυο κλωτσές. Μια πεθερά στη μέση που θέλει το κακό μου, απλά πράγματα. Έχω μία που κάνει 4.000 ευρώ. Είναι ίδια με την προηγούμενη, απλά έχω βάλει και ένα κουμπάρο στο παιχνίδι. Ο οποίος άμα θέλει μπορεί να πάρει και τηλέφωνο και να αρχίζει να βρίζει. Μόνο που έτσι θα πάει κάτι παραπάνω γιατί είναι περαστικό το τηλέφωνο. Παίρνει από Καργαλιάνους. Και έχω και μία την καλή με 5.000 ευρώ που εκεί ανακατεύω τους πάντες, οι χωριανούς, οι γενολόοι, τον μπαμπά του χωριού, ένα υδραυλικό, ένα μπάτσο, ένα πατοματζή, την κυρία Κατερίνα από την Αμερική, τον κύριο Νίκο, όλους τους βάζω μέσα συμπούρπουλους, θα τους φύγει το κλαπέτο μόλις ακούσουν την ιστορία. Θα δεις τα μηχανάκια τη Τζίτζι Μπίπο, τη λέει αυτή την κυρία που τα έχει, να χτυπήσουν κόκκινο. Αυτό θες και εσύ, έτσι κυρατένια? Έτσι, έτσι. Γεια σου. Λοιπόν, πες μας την ιστορία με τα 5.